Κυρία Μαρία, καλό μεσημέρι. Κυρία Μαρία. Έλα. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Τι έγινε? Καλά. Τι έγινε τώρα? Τι έγινε τώρα πάλι? Πήραμε την κατσίκα στο σπίτι και ήρθε η αστυνομία. Μισό λεπτό. Εσείς επειδή πριν λίγες μέρες σας αδειάσανε το θερμοκήπιο από ψεκαστικά από όλα τα παρελθόνα τέλος πάντων του θερμοκηπίου, θεωρήσατε καλό και αφού ακούγοντας προφανώς το Μαχαιρά να το λέει έτσι δημοσίως, να πάρετε την κατσίκα στο σπίτι να πούμε μην την κλέψουν κι αυτοί. Λογικό. Και φυσιολογικό. Ναι, και έβαλες μισό λεπτό τώρα. Το σπίτι είναι ορόφο, είναι τι είναι, πού είναι? Μονόροφο είναι. Δηλαδή ισόγειο. Ναι, η κατσίκα είναι. Την είχα βάλει στο σαλόνι με την κουζίνα. Στο σαλόνι της κουζίνας είχες βάλει την κατσίκα? Ναι, την είχα βάλει χαλιά, την είχα δέσει στο τραπέζι. Και πού μισό λεπτό. Εάν υποτεθεί ότι στο τραπέζι. Μα δεν γελώ για την κατάσταση, γιατί το αποτέλεσμα είναι τραγικό. Αλλά γελώ γιατί δεν μπορώ να φανταστώ την κατσίκα μέσα στην κουζίνα. Εξής, την είχες και πώς ήρθε, δεν εγκλειστρούσε η... Δεν εγκλειστρούσε, της έβαλα την πέρα χαλιά, της έβαλα διάφορα πράγματα. Μα για να μην γλιστράει. Και πόναζε, ναι, για να μην γλιστράει. Δεν μου λες άλλη μια ερώτηση κρίσεως, γιατί έχει σημασία, μπορεί άλλοι και άλλοι θέλουν να το μιμηθούν και όταν έβαλες την κατσίκα μέσα, από πίσω να πούμε που ξέρεις, ο καλύτερος μάθος είναι της κατσίκα ο κόλος λέει. Τι έκαμες επί τούτου, έκαμες κάτι? Δηλαδή, βάλαμε πρόχειρα ρούχα και κατουρούσε πάνω, αλλά αυτή συνέχεια πάνω, γιατί είχε αλλάξει περιβάλλον. Δεν έκανε η κακομοίρα, δεν έκανε η κατσίκα με τίποτα. Και 3 και 5 χτυπούνε το κουντούνι. Μισό λεπτό, το μεσημέρι ή τη νύχτα? Όχι, τη νύχτα. Έλα, και από 3 η ώρα το νύχτα σου χτυπούσαν το κουντούνι και σπλένει τι? Χτυπούν το κουντούνι, λέει η αστυνομία. Λέω τα τρέχουμε να βγούμε όξω. Λέει, πήγαινε λέει εσύ. Λέω, δεν πάω, γιατί πούμε γιατί δεν μην είναι και κανείς κλέφτης. Σωστό. Πάμε και ανοίγουμε την πόρτα και βλέπουμε την αστυνομία. Τι θέλετε, λέει, μας έπιναν τηλέφωνο, ότι ενοχλεί, λέει, μια κατσίκα, λέει, στο σπίτι σας ενοχλεί. Και τι κάνει, να, εδώ είναι, λέει, η κατσίκα. Λέω. Και βγαίνει η κατσίκα, γρήεψε η κατσίκα. Γρήεψε, και πάρα πολύ, ναι, γιατί να τσιδακάσει. Σαν το σκύλο, τρεις εκπαιδευμένοι από ό,τι καταλαβαίνω. Και τους λέω και εγώ, λέω την κατσίκα, θα σας παίρνω κάθε βράδυ από τώρα και στο ελληνικό τμήμα και βάρνω το πρωί την παίρνω. Και τι σου είπαν όταν τους είπες αυτό το πράγμα? Όχι, μου λένε, λέει, θα κάνουμε, λέει, μήνυση, με ανάψη κατσίκας, τους λέω. Λέω, μήνυση, πάμε να φέρω και την κατσίκα, λέω, την κατσίκα, τι φέρω. Έλα, άμα είναι, λέω, έτσι. Λοιπόν, αυτό το πράγμα που μου λες, κυρία Μαρία, αυτό το πράγμα που μου λες... Εγώ για αυτή τη μαρτυρία απόψε θα την ξαναπάρω την κατσίκα. Και ας μου φέρουν εσύ στο αστυνομία. Έχεις τραβώσει τώρα εσύ, έχεις κολλήσει τώρα εσύ. Το έχεις πάρει στραβά το πράγμα. Θες οπωσδήποτε την κατσίκα μέσα. Στραβά το πράγμα γιατί δεν ήρθαν εδώ να δουν τα αποτυπώματα, δεν ήρθαν εδώ να δουν τα πατήματα. Έχεις δίκιο. Είναι η αντίβαση, είναι το τρελό της κατάστασης. Μισό λεπτό, κυρία Μαρία. Σπίτι να του κάνουν παρατήρητε την κατσίκα. Μόνο δεν μας παρατηρούν αν θέλουν. Ατιστάξω, όχι. Λοιπόν, μισό λεπτό. Για να καταλάβει λίγο και ο κόσμος. Επαναλαμβάνουμε ότι η κυρία Μαρία πριν λίγες μέρες ήταν η παθούσα ιδιοκτήτρια θερμοκηπίου, η οποία μπήκανε μέσα, δεν αφήσαν ούτε ψεκαστικό, ούτε μηχάνημα τέλος πάντων γεωργικό, ούτε ψαλίδι όπως μας είπε χαρακτηριστικά, τίποτα. Λιπάζοντα τα πάντα, τα ξυλώσαν όλα. Καλεί την αστυνομία, λέει: εμείς δεν έχουμε μια δουλειά, πηγαίνετε στο αγροφυλάκι. Πάει η αγροφυλάκι, λέει τα γνωστά να πούμε, τι να κάνει, κάνετε μήνυση κατά τα γνωστά. Θεωρεί η γυναίκα ότι το μόνο που μου πόμενε σου λέει είναι η κατσίκα να πούμε. Είτε σου φαίνεται πολύ τώρα σε ένα αστείο ή όχι, είναι η κατσίκα. Σου λέει: θέλω να κάνω να τρώνε τα κοπάνια μου γάλα. Θέλω να κάνω ένα μεθαύριο στο Πάσχα να πούμε. Ένα ξύγαλο, κάτι. Να μην έχω την κατσίκα μου τη φάνηκε αυτή. Όχι βέβαια. Θεωρεί η γυναίκα καλό ότι πάρει στο σπίτι. Ψαλίδι αγοράσαμε άλλα, τα βάζουμε στις τσέπες μας. Τα παίρνουμε στο σπίτι. Μάλιστα. Είναι δηλαδή, πήρε την κατσίκα στο σπίτι με την ίδια λογική που κάνω στο σπίτι μου ό,τι γουστάρω, ρε παιδί μου. Εγώ στο σπίτι μου κάνω ό,τι γουστάρω. Του νοιάζει, αν του νοιάζει. Εφώναζε όμως η κατσίκα η κακομοίρια γιατί ήταν ήλαξη περιβάλλον. Ήλαξη. Και βρεθήκανε κάτι καλόγνωμοι να πούμε. Βρεθήκανε κάτι καλόγνωμοι και την καρφώσανε. Τέλος πάντων καταγγείλανε την κατσίκα. Και η αστυνομία λοιπόν κάνοντας πολύ σωστά τη δουλειά της έβγε λοιπόν. Πολύ ωραία. Συγχαρητήρια πολλά. Έκανε. Επενέβη αμέσως στο περιστατικό, πήγε 3 και 5 τη νύχτα στο σπίτι της κυρία Μαρίας και της λέει: την κατσίκα θα σου κατάσχουμε, θα της κάνουμε μήνυση. Τέλος. Αυτό είναι κουμάντο. Ελληνικό κράτος, παιδιά. Τέλος. Τώρα εσύ τι προτείνεις να κάνεις, κυρία Μαρία?
Εγώ θα την ξαναπάρω απόψε. Και ας έρθει όποια αστυνομία θέλει. Δεν με ενδιαφέρει. Εσύ από ό,τι έχω καταλάβει δεν είσαι εκπαιδεύσει όμως και θα κάνει τους αστυνομικούς τους ξένους. Απόψε θα την μάθω χειρότερα. Να το σε παίξει και κάνα κουτουλίδι. Την ήπειρα στο δωμάτιό μου, την εχάιδευα, την επόμενη, αλλά τι και εξαγρίεψη. Μισό λεπτό, ότι χάιδευες πού, στο κρεβάτι την πήρες τώρα και εσύ, με είσαι και εσύ υπερβολική να πούμε. Για να μην ενοχλεί από εκεί και ύστερα, αλλά εμείς την χαϊδεύαμε, αλλά τι είχε αλλάξει τηλεό περιβάλλον και είδε και την κίνηση που είναι και... Μισό λεπτό, εσύ την χάιδευες ο άντρας σου. Όλοι μαζί μια χαϊδεύαμε. Όλοι μαζί. Δεν πιστεύω να την εβάλλετε στη μέση. Θα τρελαθούμε ρε παιδιά. Λοιπόν κύριε Μαρία, εμείς τώρα το καλαμπουρίζουμε, αλλά δεν είναι για αστεία. Είναι για κλάματα το πράγμα. Είναι για κλάματα. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει. Και ζητώ να πείτε στον κόσμο τι θα κάνουμε. Δηλαδή, τι θα την κάνω εγώ απόψε την κατσίκα. Εν τω μεταξύ το είχε πει και ο Μασεράς ρε παιδιά. Το είχε πει και ο Μασεράς. Λέει πάρτε τις κατσίκες πίτσας. Να κάνουμε σκοπιά. Ναι, δεν μου λες να το βάλεις ερώτημα στον κόσμο, να παίρνει τηλέφωνο να δούμε τι την κάνουμε απόψε, να ακούω εγώ. Τι κάνουμε την κατσίκα. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πολύ για τον χρόνο σου, για το αποκλειστικό που μας έδωσες. Σε ευχαριστούμε. Θα δούμε τι θα μπορέσουμε να κάνουμε. Θα καλέσουμε εδώ τις αρχές, να δούμε. Το τραγούδι μην ξεχάσει. Όχι, θα το βάλουμε το Χρωστάω παντού.